τα Όσκαρ θα διεξαχθούν σήμερα το βράδυ 28 Δευτέρου 2016. Εννοείται πως δεν θα μπορούσε το ΑΚ να μείνει έξω από ένα τέτοιο γεγονός. Αυτό που ζητάω από εσάς είναι να ψηφίσετε με ένα comment σε αυτό το βίντεο για κάθε κατηγορία. Η ψηφοφορία λήγει στις 3 Μαρτίου του 2016 και αμέσως μετά θα ανακοινωθούν νικητές με βίντεο στο κανάλι. Οι υποψηφιότητες είναι οι εξής. Καλύτερο βίντεο. Α. Ανδρικός ρόλος. Β. Ανδρικός ρόλος, guest. Καλύτερη σειρά. Καλύτερη εφέ. Αυτό θα γίνει όπως βλέπετε στο παρακάτω παράδειγμα. Αριθμός υποψηφιότητας και τι ψήφο. Τα λέμε στην απονομή.